συγκομιδή της ελιάς στην Κεφαλονιά δεν είναι απλώς μια αγροτική εργασία, είναι μια ιεροτελεστία συλλογικής μνήμης και οικογενειακού δεσμού. Παραδοσιακά, το σύνθημα για την έναρξη του μαζέματος δίνεται αμέσως μετά τη μεγάλη γιορτή του προστάτη του νησιού μας, του Αγίου Γερασίμου, στα τέλη Οκτωβρίου. Τότε, οι ελαιώνες γεμίζουν ξανά με ζωτικότητα. Όλη η οικογένεια, από τους γυρεότερους έως τα μικρά παιδιά, συγκεντρώνεται κάτω από τα δέντρα. Τα μεγάλα ελαιόπανα απλώνονται προσεκτικά στο έδαφος, καλύπτοντας τη γη γύρω από τον κορμό. Με τη βοήθεια των σύγχρονων ελαιοραβδιστικών, ο καρπός πέφτει απαλά στα πανιά. Η εργασία είναι σκληρή, αλλά το κλίμα είναι γιορτινό. Ο μόχθος της ημέρας συνοδεύεται από το κοινό μεσημεριανό τραπέζι στη σκιερή αγκαλιά της ελιάς, διατηρώντας ζωντανή μια παράδοση αιώνων. Ενώ στους ελαιώνες η συγκομιδή βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη, στο ελαιοτριβείο Λιόχαρης η προετοιμασία έχει ξεκινήσει εβδομάδες πριν. Κάθε μηχάνημα της γραμμής παραγωγής αποσυναρμολογείται, καθαρίζεται σχολαστικά και απολυμμένεται. Ο εξειδικευμένος τεχνικός έλεγχος στο σφυρόμυλο, τους μαλακτήρες και τους διαχωριστήρες εγγυάται ότι η νέα ελαιοκομική σεζόν θα ξεκινήσει χωρίς την παραμικρή τεχνική ατέλεια. Πριν όμως ανάψουν οι μηχανές και πέσει ο πρώτος καρπός, τηρείται μια βαθιά ελληνική και ορθόδοξη παράδοση, ο αγιασμός. Ο ιερέας επισκέπτεται το ελαιοτριβείο για να ευλογήσει τις εγκαταστάσεις, τους εργαζόμενους και τους παραγωγούς, αναπέμποντας δεήσεις για μια καρποφόρα και ασφαλή χρονιά. Για τους Έλληνες, το ελαιόλαδο είναι ένα ιερό αγαθό. Είναι το στοιχείο που σφραγίζει την είσοδο του ανθρώπου στη ζωή κατά το μυστήριο της βάπτισης, όταν το σώμα του νεοφώτιστου χρύεται με λάδι. Είναι το φως που καίει ακίμητο στα καντήλια των εκκλησιών και στα εικονοστάσια των σπιτιών μας, συμβολίζοντας την ελπίδα, την πίστη και τη Θεία Χάρη. Με την ευλογία της Εκκλησίας και την ολοκλήρωση των ελέγχων, η παραγωγική διαδικασία ξεκινά. Στον προαύλιο χώρο του ελαιοτριβείου επικρατεί ο οργασμός εργασιών. Τα αγροτικά οχήματα καταφθάνουν φορτωμένα. Πριν την εκφόρτωση, πραγματοποιείται ο πρώτος ποιοτικός έλεγχος του καρπού. Στη συνέχεια, το Κλάρκ παραλαμβάνει τα παλετοκιβώτια με τις αεριζόμενες κλούβες και τα ανυψώνει με ακρίβεια, αδειάζοντας τον καρπό στην κεντρική χωάνη παραλαβής. Από τη χωάνη, ο καρπός μεταφέρεται μέσω τενιοδρόμου στο πρώτο μηχανικό στάδιο, την αποφύλωση. Ισχυροί αναρροφητήρες απομακρύνουν τα φύλλα και τα κλαδιά, τα οποία χρησιμοποιούνται σαν τροφή για παραγωγικά ζώα. Αμέσως μετά, οι ελιές οδηγούνται στο πλυντήριο, όπου πλένονται σχολαστικά με ανακυκλούμενο καθαρό νερό, αποβάλλοντας κάθε ίχνος σκόνης. Ο καθαρός πλέον καρπός περνά στο σφυρόμυλο, όπου συνθλίβεται ακαριέα, μετατρεπόμενο σε μια ομοιογενή ελαιοζύμη. Η ζύμη οδηγείται στους στεγανούς μαλακτήρες. Εδώ, υπό τη συνεχή παρακολούθηση των ψηφιακών αισθητήρων θερμοκρασίας, η ζύμη μαλάσσεται ήπια, διατηρώντας τη θερμοκρασία αυστηρά κάτω από τους 27 βαθμούς Κελσίου για την επίτευξη της ψυχρής έκθλιψης. Μετά την ολοκλήρωση της μάλαξης, η ζύμη αντλείται στο οριζόντιο ντεκάντερ. Στην πρώτη αυτή φυγόκεντρο, που περιστρέφεται με τεράστια ταχύτητα, τα στερεά υπολείμματα διαχωρίζονται από τα υγρά στοιχεία. Στη συνέχεια, το υγρό μείγμα οδηγείται στους κάθετους διαχωριστήρες για την τελική φυγοκέντρηση. Εκεί, με απόλυτη φυσική ακρίβεια, το νερό απομακρύνεται πλήρως και το ελαιόλαδο αναδύεται κατά πράσινο και πλούσιο σε αρώματα. Αυτή είναι η κορυφαία στιγμή της διαδικασίας. Η πρώτη παραλαβή του λαδιού. Ο παραγωγός και ο ελαιοτριβέας στέκονται δίπλα στην κάνουλα εκροής. Με ένα κομμάτι φρέσκο ψωμί, υποδέχονται τις πρώτες σταγόνες της νέας οδιάς. Η γεύση είναι πλούσια, φρουτώδης, με την ευχάριστη πικάντικη επίγευση που επιβεβαιώνει την κορυφαία ποιότητα. Η χρονιά ξεκίνησε και ο καρπός της Κεφαλονιάς μετατράπηκε ξανά σε υγρό χρυσάφι.